Ξεκινήσαμε λοιπόν με προορισμό τη Μονεμβασιά. Στη συνέχεια θα πάμε στη Νεάπολη και από εκεί Ελαφώνησο. Αν και η απόσταση μεταξύ τους δεν είναι μεγάλη, οι εναλλαγές είναι εντυπωσιακές. Από τη μεγαλοπρεπή Καστροπολιτεία μέχρι το εξωτικό τοπίο του μοναδικού νησιού της Λακωνίας, σε αυτό το ταξίδι έχουμε να δούμε πολλά. Μια στάση στον Ισθμό επιβάλλεται. Πολύ ωραία είναι. Αλλά θα πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε με το θέμα του καφέ. Αυτός απασχολεί εσένα. Δεν λειτουργώ αν δεν συμβεί αυτό. Πάμε τότε. Πάμε. Γνωρίζατε ότι κατά την αρχαιότητα ο Ισθμός της Κορίνθου ήταν γνωστός ως το ορόσημο που χώριζε την Πελοπόννησο από την υπόλοιπη ηπειρωτική Ελλάδα? Το σημείο ήταν στρατηγικό, γι' αυτό και είχε κατασκευαστεί τείχος. Αφού λύσαμε το θέμα του καφέ, ο Μάνος ηρέμησε και μπορούσαμε να συνεχίσουμε ομαλά το ταξίδι μας. Σε 90 χιλιόμετρα φτάνουμε Μονεμβασιά. Α, ωραία. Άρα θες άλλο ένα καφέ? Όχι, είμαι εντάξει. Αν ήταν 91 μπορεί. Φτάσαμε στη Μονεμβασιά. Οι Φράγκοι την έλεγαν Μαλβαζία. Το μεσαιωνικό μας παραμύθι μόλις άρχισε. Πυργόσπιτα και λιθόστρωτα σοκάκια μας περιμένουν. Μονεμβασιά σημαίνει μόνη έμβαση, δηλαδή μόνη είσοδος. Πάμε λοιπόν από εδώ για να ανακαλύψουμε αυτή την υπέροχη Καστροπολιτεία. Η Καστροπολιτεία της Μονεμβασιάς παραπέμπει σε έργο τέχνης, αφού είναι σμιλεμένη πάνω σε βράχο σαν γλυπτό. Τα επιβλητικά τείχη και τα στενά γραφικά δρομάκια, σε συνδυασμό με τη θάλασσα που περικυκλώνει τη Βυζαντινή Καστροπολιτεία, μαγεύουν όποιον βρεθεί εδώ. Βενιά! Έλα! Εδώ είναι το σπίτι του Γιάννη Ρίτσου. Από εδώ! Θες να πάμε? Πάμε οπωσδήποτε. Πάμε, θα δω. Ο Γιάννης Ρίτσος γεννήθηκε εδώ το 1909. Ο σπουδαίος ποιητής αποκαλούσε τη Μονεμβασιά πέτρινο καράβι. Σε αυτό το διόρροφο σπίτι, με θέα στο μυρτό ο πέλαγος, ο Γιάννης Ρίτσος, σε ηλικία μόλις 8 ετών, επιχείρησε να γράψει τους πρώτους στίχους του. Η τοποθεσία που χτίστηκε η Καστροπολιτεία μπορεί να είναι ιδηλιακή, όμως επιλέχθηκε επειδή αποτελούσε ιδανικό καταφύγιο κατά τις επιδρομές των βαρβάρων. Η Μονεμβασιά υπήρξε πάντα αντικείμενο του πόθου πολλών επίδοξων κατακτητών. Εκείνη κατάφερε να διατηρήσει το ρομαντισμό και τη γοητεία της στο πέρασμα του χρόνου.
Σήμερα είναι μία από τις λίγες καστροπολιτείες της Ευρώπης που κατοικείται. Ο βράχος που είναι χτισμένη η Μονεμβασιά έχει μήκος μόλις 1,5 χιλιόμετρο. Κι όμως, εδώ υπάρχουν καταστήματα, εστιατόρια και πολλές εκκλησίες. Στη Μονεμβασιά η αρχιτεκτονική είναι σε απόλυτη αρμονία με τη φύση. Τα καλντερίμια και τα πέτρινα κτίσματα ταιριάζουν τόσο με το απέραντο μπλε της θάλασσας, δύσκολα αποχωρίζεται το βλέμμα αυτή την αρμονία. Η Νεάπολη είναι μια παραθαλάσσια κομμόπολη που αποπνέει ηρεμία και σε γαληνεύει. Η πρώτη ονομασία της σημερινής πόλης ήταν Πεζούλα. Χτίστηκε στη θέση των αρχαίων βιών και σχεδιάστηκε το 1837 από τον βαβαρό αρχιτέκτονα Μπίρμαχ. Ο ίδιος είχε επίσης σχεδιάσει τη Σπάρτη και την Κάριστο. Ξέρεις πού βρισκόμαστε τώρα? Στη Νεάπολη. Στην νοτιότερη πόλη της Ηπειρωτικής Ελλάδας. Δηλαδή? Στη Νεάπολη. Οκ. Ξέρεις τι ωραίο έχει η Νεάπολη? Τι? Τα ποδάκι στα κάρβουνα. Πάμε όμως πρώτα να κάνουμε καμιά βουτιά. Αμέ, εννοείται. Όταν ο ήλιος άρχισε να δύει, ήταν για μας η καλύτερη ώρα για να χαλαρώσουμε στην παραλία και να απολαύσουμε τα πεντακάθαρα νερά της. Σύμφωνα με τη μυθολογία, ο Εννίας, ο ιδρυτής της Ρώμης, ίδρυσε την περιοχή των Βατίκων όταν μετά την άλωση της Τρίας, στο ταξίδι του προς την Ιταλία, αναγκάστηκε να καταφύγει στον όρμο των Βιών. Βλέπεις ότι ακολουθώ τις συμβουλές σου και παρήγγειλα καποδοκευτέδες. Σχεδόν. Τι σχεδόν? Είπαμε στα κάρβουνα. Μην είσαι τόσο αυστηρός. Και τώρα θα πάμε να συναντήσουμε τη Βένια Αντωνίου και τον Μάνο Ατζαράκη.
Το ντουέτο της ταξιδιωτικής εκπομπής Travel Diary. Καλημέρα Τηλέμαχε. Καλημέρα Τηλέμαχε. Πού σας βρίσκουμε? Είμαστε στη Λακωνία, πήγαμε στη Μονεμβασιά και σε λίγο θα βρεθούμε στην Ελαφώνησο. Πω, εκεί πέρα θα πάρετε το φέρι, το οποίο είναι μια απόσταση, είναι 5 λεπτά, έτσι. Είναι ένα τεταρτάκι. Τεταρτάκι είναι. Ναι, αυτό, αλλά πολύ κοντά. Και θα πάτε εκεί, παιδιά, έχει 2 παραλίες, οι οποίες συνορεύουν, που είναι απίστευτες, Ναι, είναι δίδυμες παραλίες, έτσι τις λένε ο μικρός και ο μεγάλος Δήμος. Και τι να σου πω τώρα, Τηλέμαχε, μακάρι να έρθει να συσκεφτεί από εκεί την εκπομπή. Μα δεν υπάρχει ακόμα η τεχνολογία για να διακτηνιστούμε. Αυτό είναι το κακό, Βένια και Μάνο. Αυτό θα ήταν καλό. Βέβαια, έχεις μια παρήγορη σκέψη να κάνεις και σήμερα, ότι δεν θα έχεις 100.000 βαθμούς θερμοκρασίας εκεί που βρίσκεσαι, όπως θα έχουμε εμείς εδώ σήμερα. Το οποίο θα πρέπει να το διαχειριστούμε. Θα έχετε υψηλή θερμοκρασία σίγουρα. Λοιπόν, οπότε ξεκινήσατε ήδη από τη Νεάπολη και πηγαίνετε για τον Ελαφώνησο. Όχι ακόμα, τώρα είμαστε εδώ, πίνουμε ένα σύντομο πρωινό μιλώντας μαζί σου και μόλις με το καλό κλείσουμε θα φύγουμε να ξεκινήσουμε για το φέρι. Πω εικόνες που θα συγκεντρώσετε και θα μαζέψετε τώρα. Εικόνες και εμπειρίες. Όταν θα είναι έτοιμες θα τις μοιραστούμε μαζί σας με πολύ χαρά. Η κοινότητα Ελαφωνήσου είχε συσταθεί για πρώτη φορά το 1949 και το 2011 συστάθηκε ο Δήμος Ελαφωνήσου. Το νησί οφείλει το όνομά του στο πλούσιο κυνήγι που υπήρχε από την αρχαιότητα. Στην περιοχή ζούσαν πολλά μικρόσωμα ελάφια κόκκινου χρώματος. Ο Παυσανίας αναφέρει ότι υπήρχαν πολλά ιερά της Αρτέμιδας. Ελαφώνησος, το νησί των πειρατών και των κουρσάρων. Από εδώ πέρασαν Φράγκοι, Ενετοί και Σαρακινοί. Σκηνικό ερήμου, με αμόλοφους που φτάνουν σε ύψος στα 10 μέτρα. Είναι το μοναδικό νησί της Λακωνίας και στα μόλις 19 τετραγωνικά του χιλιόμετρα χωράει απίστευτη ομορφιά. Ήρθε η ώρα να εξερευνήσουμε μία από τις ομορφότερες παραλίες της Μεσογείου, το Μικρό και το Μεγάλο Σίμο. Ναι, γιατί αυτή η παραλία είναι δίδυμη. Από τη χώρα της Ελαφωνήσου, ο Σίμος απέχει μόλις 4 χιλιόμετρα.
Σύμφωνα με την παράδοση, η παραλία πήρε το όνομά της από έναν καλύμνιο σφουγγαρά. Αυτό το τόσο μικρό νησάκι κατάφερε να γίνει διάσημο, κυρίως χάρη στο Σίμω. Τα κρυστάλλινα γαλαζοπράσινα νερά θυμίζουν όαση. Αν λοιπόν ψάχνετε για μια εξωτική παραλία στην Ελλάδα, ο Σίμος είναι σίγουρα ο προορισμός σας. Θέλετε κι άλλο Travel Diary? Αν ναι, ακολουθήστε μας στα social media και μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube. Θα βλέπετε πρώτοι τα νέα ταξιδιωτικά μας βίντεο και τις εκπομπές μας. Φεύγοντας από την παραλία του Σίμου, κάναμε μια βόλτα στο νησί, καθώς περιμέναμε το φέρι. Ξέρετε ότι η Ελαφώνησος κάνει την εμφάνισή της στην Οδύσσεια? Όταν ο Οδυσσέας επέστρεφε στην Ιθάκη μετά την καταστροφή της Τρίας, επιχείρησε να μπει στο στενό της Ελαφωνήσου. Κατάφερε να φτάσει στην είσοδο του στενού, όμως οι σφοδροί άνεμοι τον εμπόδισαν να συνεχίσει. Μετά από αυτή την περιπέτεια, ο Οδυσσέας έφτασε στη χώρα των Κυκλόπων. Ελαφώνησος μας άφησε τις καλύτερες εντυπώσεις και τόσο ωραίες εικόνες να μας συντροφεύουν στο δρόμο μας για την επιστροφή. Ο Μάνος είχε μια πολύ ωραία ιδέα για την επιστροφή που ακούει στο όνομα Ιραίο. Αυτό ήταν και το κερασάκι στο ταξίδι μας. Πώς θα σας φαινόταν να κολυμπούσατε δίπλα σε αρχαιολογικό χώρο? Στο Ιραίο της Περαχώρας μπορείτε να ζήσετε αυτή την ξεχωριστή και για τους περισσότερους πρωτόγνωρη εμπειρία. Πώς σου φαίνεται? Πολύ ωραίο είναι. Και από εδώ πάνω είναι ο φάρος. Ο φάρος λειτουργήσε για πρώτη φορά το 1897. Ο τόπος ονομαζόταν Ιραίο από την αρχαιότητα. Στο ακρωτήριο υπήρχε ναός αφιερωμένος στη θεά Ήρα. Το Ιραίο βρίσκεται στο τέλος της Χερσονήσου της Περαχώρας, στο δυτικό άκρο της οροσειράς των Γερανίων. Τα ερείπια αυτού του αρχαίου ναού φτάνουν κοντά στη θάλασσα.
Σύμφωνα με το μύθο, σε αυτή την περιοχή η Μύδια έθαψε τα δολοφονημένα παιδιά της πριν δραπετεύσει στην Αθήνα. Από την απέναντι ακτή έρχονταν οι Κορίνθιοι 2 φορές το χρόνο. Πραγματοποιούσαν τελετές και έκαναν αφιερώματα στη θεά. Και τώρα οι εικόνες θα γίνουν αναμνήσεις και το επεισόδιο του Travel Diary θα μας κάνει να ξαναζούμε τις στιγμές.